πατέρας δεν πρόκειται να σε φέρει, όπως είπα δεν πάω τον άλλον, κάτω. Θα έρθεις μόνος σου. Σιγά σιγά θα έρθεις. Δεν πάνε να έρθεις, δεν σηκώνω την. Να πας εκεί που θα πας. Εντάξει, θα σου πω και εγώ αυτό. Και δεν και μισολολάδια, θα πας πριν με τα λάδια. Πρέπει να πάμε τα πόδια. Τα μάτια τα πασαλάει. Μα διαβάζω κείμενα και μου λύσει να το κλείσω. Θα πάω κάτι να πέταξε και έτσι κάπου να βάλω σκουπίδια. Εγώ δεν σου πάρω, κανένας δεν πάει κάτω. Αλλά δεν θέλω πριν να πιάσει. Ναι. Μα είναι καλό αυτό. Το άλλο, Αυτό το πετάξω καλό, μην το πετάξεις αυτό πολύ. Τώρα το παίρνω. Το χρήψω. Το ρίξουμε σήμερα. Το βράδυ, που θα έρθω, είναι η ώρα. Άντε μάθε να παίξεις το κινητό σου. Περίμενε αυτό. μην μας βάζεις τηλέφωνο να το πάρουμε. Τα γυλιά μου φέρει το Γιώργο, όχι. Τι? Τα γυλιά μου φέρει εδώ, όχι. Κάνω τα πόδια. Να, Μην έρθεις μετά, εγώ δεν έχω σου πάρω το κινητό. Δεν τα έχεις φορέσει καθόλου. Λαρώνω σου, δεν πήρα εγώ τηλέφωνο. να ρίξω μία. Τι, τα χάσεις. Μία με πέτρα. Τι είναι πέτρα. Το κάνεις εγώ εδώ. Να έρθεις πριν να βραδιάσεις Δεν είναι το τέτοιο, λόγο. μην Όχι, πέτρα. θα με γενιάσει σκύλος. Κάνει σκυλιά. Να έρθεις πριν να βραδιάσεις, εγώ δεν έρχομαι να σε πάρω. Όχι, δεν την κάνεις έτσι. Όχι τόσο ψηλά. Υπήρχε ένα άλλο που βάζεις στο πόδι και γύρω από τα παίξεις. Βλακεία. Δεν παίξει. Να έρθεις πριν